μισούς με σκέφτομαι. Ευχαριστώ Χριστούλη μου. Θα σας βάλω κάτι βαρύ για τη συνέχεια. Αγαπητοί φίλοι, έχω τη βαριά βαλίτσα, μόνο το θάρρος. Βαριά βαλίτσα σήκωσα για να τη μεταφέρω. Στο τέλος της ανηφοριάς συνάντησα ένα γέρο. Πού πας τζιμάκο παπουλέ με τη μακριά κοτσίδα? Είχα μακριά μαλλιά πριν το κεφαλικό. Πάω πολύ μακριά να βρω την κλειτορίδα, να πάρω τα κουπόνια μου, τα εφημεριδένια, μπας και κερδίσω τον Κρισχράτ να φύγω για τα ξέρα μου. Τι είχε δώσει, να πούμε τρώει και μνημόνια, θα σκοτώ να φύγω. Κάνει ο γέρος μια βουτιά, μου αρπάζει τη βαλίτσα και απόμεινα χωρίς Κρισχράτ. Μια μικρή τελίτσα που ενώνεται με τις γραμμές μέχρι να βγει το σχήμα ενός ξεβράκου του παπά δαίμονα με ουρίτσα. Ξυπνάω και βλέπω δίπλα μου τη σύζυγό μου Ρίτσα. Σηκώνομαι κακήν κακός, πλένομαι, κατουράω και αρχίζω πάλι από την αρχή τα άπαντα του Μάο. Ευχαριστώ. Το καταλάβατε πρώτοι εσείς φοιτητές είστε? Φοιτητές. Δεν έχει σημασία. Είναι δύσκολο το πόνημα αυτό, έχει δεύτερη τρίτη αναγνώση, δεν προλαβαίνω. Θα βάλω ένα fast poem, ένα γρήγορο. Ο τίτλος του είναι Ιστορικός Λυσμός. Δικός μου τίτλος. Δεν γνωρίζω πολλά πράγματα για τους Ινδιάνους. Έχω ακούσει όμως επανειλημμένα για την πίπα της ειρήνης. Και σκέφτομαι, για να είναι τόσο ξακουστή και διάσημη, θα πρέπει να ήταν μεγάλη τσιμπουκλού αυτή. Ο Νεοέλληνας, αγαπητοί φίλοι, είναι ένα τραγούδι μου με σαφείς επιρροές από το δημοτικό μας τραγούδι,
το οποίο πρέπει να σας πω ότι το άκουσα, το πρωτάκουσα μάλλον με το ζόρι. Ένεση μου το κάνανε, δεν το ήθελα. Γιατί είμαστε στην εφηβεία στη Χούντα, μόλις έμπαινε η Χούντα να πούμε, και πολύ κλαρίνο. Ο κλαρίνο, εμβατήριο κλαρίνο και τραγούδια, τρίχες, κατσαρές, κατσαρό, πολύ κατσαρό. Σας πας τα νεύρα, τα κύθυρα, να πάνε να γαμηθούν. Και τα κύθυρα και τα κύθυρα. Εντάξει, κάποια στιγμή κουλάραμε λιγάκι γιατί άρχισα να μαθαίνω τη μελοποιημένη φύση, γιατί πρέπει να σας πω ότι μπορεί να είμαστε μικρό κράτος, αλλά έχουμε πολύ καλούς ποιητές. Μετράμε ήδη 2 Νόμπελ στην ποίηση και πάμε και για τρίτο με το τηλέμαχο το χιτήρι, να δούμε. Αν μετράσει το παρασκήνιο πάλι το πανελληνικό. Και το πρώτο μελοποιημένο που άκουσα, πρέπει να σας πω, ότι ήταν λιγάκι περίοδο αυτό που έλεγε πρώτο ταξίδι, μου τύχε μαύρος από κόλλο. Πόσο μπροστά πρέπει να είσαι να το πεις, να το ξεστομίσεις. Εντάξει, σου τύχε εμπειρία, σου τύχε. Αλλά να το γράψεις, πρέπει να είσαι πολύ μαρκός. Πολύ μαρκός. Μα μεταλλάγουμε από σπέρμα Αλβανών, αλλά της θάλασσης αγμένα από το βρακί τους. Τι ωραίες εικόνες. Ωραίες εικόνες, ο Σταυρός του Νότη, που βαλάμε. Μετά στη Χούντα όσο πήγαινε να πούμε, άρχισε να μείνει το έντεχνο, Παναγία μου, το έντεχνο αυτό ξεκίνησε και λιγάκι μας χτύπησε περίεργα. Θυμάμαι, πέσαμε στην ξέρα του Λεπά. Μιλάμε για το Λεπά του εντέχνου, το Λευτέρη τον Παπαδόπουλο. Ο Παπαδόπουλος ο οποίος γράφει στίχους, ό,τι πετάει και ό,τι κολυμπάει το έχει βάλει μέσα. Από μερολόγια τα πίσω, τα μπρος, τα πάνω, τα κάτω μας είχε τρεμάνει. Έχω ένα καμπίνε. Εμείς έχουμε καμπίνε, δεν το κάναμε τραγούδι. Του Λιβίγκρου την ακρή. Δώσε. Ευτυχώς πήγαν οι φεμινίστρες μετά και άλλο αξίρθη μασκάλι, φάγαμε πράγματα αγάρι, αυτά τα καμένα βούρλα επικεφαλής Λίνα Νικολακοπούλου. Τι ωραία, περίεργα πράγματα να πούμε. Έχεις ιστορή, εγώ δεν βρω καμπανάχισο, γίνω εις το κενόν, ακαδημία αφήνω. Άμα ακούς κουλτούρα δεν δουλεύει το οργανισμό. Σε νωρίς τώρα μίξου μόνοι σου, δεν λες πάνω. Μετά πήγε και η δικιά μου γενιά, σιγά σιγά πήγαμε και εμείς στο τραγούδι. Εντάξει, μπήκαμε λιγάκι περίεργα, ήταν κάτι παιδιά από τα βάθη των Αγίρων Αργύρων μέσα στο Σεφκίδι, πολύ βαθιά να πούμε, τα οποία μύριζε το κεφάλι και τα πόδια το ίδιο, ένα περίεργο πράγμα. Ευτυχώς έχουν ένα καλό, πολλά κακά, αλλά έχουν ένα καλό. Αυτοί διασπώνται συνέχεια, ευτυχώς. Κάνουν μια επιτυχία και διασπώνται, γυράσκουν οι διασπόμενοι σαν τους αριστερικίδες. Και βγαίνουν διάφορα παρακλάδια, διάφορα να πούμε το Σύννεφα Μπαντελόνια, Δημοκρατική Αριστερά, άλλο που λέει Σπογκώδες εγκεφαλοπάθεια, τα οποία έχουν μια φιλοσοφία πρωτόγνωρη, περίεργη, σαν την κοκκινοσκοπίτσα χαμένη στο δάσος που δεν πάει ο λύκος να τη γαμίσει και έχει τα νεύρα. Δεν υπάρχει στην πραγματικότητα. Τέλος πάντων, όταν μπήκα και εγώ στη δουλειά αυτή, πρέπει να σας πω ότι μπήκα λιγάκι ανορθόδοξα, λιδωρήθηκα πολύ, δηλαδή με κατηγορήσανε και άδικα. Μου πάνε βαριά κατηγορία. Θυμάμαι ότι με γράψαν ως αντιρρησία της είδησης. Αυτό δεν το σηκώνεις, είναι πολύ βαρύ. Γιατί τόλμησα να πω το προφανές, ότι η αδελφή Κατσιμίχα είναι ένας. Αποδείχθηκαν σωστός, πρέπει να πεθάνουμε για να βγούμε σωστοί. Τέλος πάντων, άρχισα να μ' αρέσει σιγά σιγά και το ξένο τραγούδι. Άρχισα να εκτιμώ το δημοτικό. Θέλω το γιο μου που είναι πουστράκι και ζει στο Άμστερνταμ. Διαμορφώνεται το δημοτικό τραγούδι, ένας το γράφει, απλώς δεν ξέρουν ποιος είναι, γι' αυτό λέγεται δημοτικό. Και μετά το ξένο, ιδεολογικά δεν συμφωνούσα, άρχισε να μ' αρέσει. Γιατί είναι διαδραστικό το ξένο, επειδή δεν καταλαβαίνουμε τα λόγια ακριβώς, βάζεις δικά σου μέσα και είναι ωραίο. Αυτό που λέει το «Pero una gamito negra, a la olla botto d'oro, pero una gamito negra, a la rollo que...» Γραμμάται γιατί χανόμαστε.